Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλες και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Είμαι η Μάρθα και σήμερα το βίντεο αναφέρεται στα ονομαστά ελληνικά προϊόντα. Σε προϊόντα δηλαδή που όταν ακούει κανείς την προέλευσή τους σκέφτεται αυτό πρέπει να είναι καλό. Αν σας ενδιαφέρει αυτό το βίντεο, μείνετε μαζί μου για να δούμε τι έχουμε στην Ελλάδα. Όταν λέω ονομαστά προϊόντα, δεν εννοώ προϊόντα που παράγουν συγκεκριμένες εταιρείες, αλλά προϊόντα που θεωρούμε ότι είναι καλά γιατί παράγονται σε συγκεκριμένες περιοχές στην Ελλάδα. Μπορεί να είναι προϊόντα που παράγει η γη και η ποιότητά τους να οφείλεται στο μικροκλίμα της περιοχής, οι συνθήκες δηλαδή να ευνοούν την παραγωγή ενός προϊόντος, όπως είναι η κορινθιακή σταφίδα για παράδειγμα. Μπορεί να είναι και ιδιαίτερες ποικιλίες βέβαια, όπως είναι η καλαματιανή ελιά. Αλλά επίσης και προϊόντα δευτερογενούς παραγωγής, δηλαδή προϊόντα που ο άνθρωπος παίρνει προϊόντα από τη γη, τα επεξεργάζεται και παράγει κάτι άλλο. Και τότε η διαφορά, αυτό που κάνει τη διαφορά είναι πιθανόν ότι στη συγκεκριμένη περιοχή υπάρχει ένας ιδιαίτερος τρόπος παρασκευής, ότι υπάρχει μεγάλη εμπειρία, παράγουν για πολλά χρόνια αυτό το προϊόν ή ότι έχουν κάποιο μυστικό ή και τα τρία μαζί. Έτσι έχουμε τη σεραϊκή μπουγάτσα από τις Σέρρες, έχουμε το συριανό λουκούμι που παράγουν στο ωραίο νησί της Σύρου, έχουμε τον μακεδονικό χαλβά, έχουμε το κρητικό παξιμάδι και έχουμε και το σαμιώτικο γλυκό κρασί, για το οποίο θα σας βάλω ένα πολύ όμορφο τραγούδι κάτω για να ακούσετε. Όμως δεν πρόκειται μόνο για τρόφιμα. Για παράδειγμα, είναι ονομαστά στην Ελλάδα, ακόμη και σήμερα, τα γιαννιώτικα ασημικά. Στα Ιωάννινα υπήρχε πολύ μεγάλη ακμάζουσα παραγωγή ειδών από ασήμι. Και ακόμη και σήμερα είναι ονομαστά τα ασημικά από τα Γιάννενα, τα γιαννιώτικα ασημικά. Επίσης, οι καστοριανές γούνες. Αν και σήμερα φθήνει αυτή η παραγωγή και λογικά γιατί η γούνα πλέον ως ένα υλικό που ζεσταίνει τους ανθρώπους μπορεί να αντικατασταθεί από πολλά τεχνητά υλικά και νομίζω σωστά, δεν φταίνε τα ζωάκια. Όμως οι καστοριανές γούνες θεωρούνταν ποιοτικά ανώτερες στην Ελλάδα. Επίσης, το πατρινό καρναβάλι. Είναι το πρώτο καρναβάλι δυτικού τύπου που έγινε στην Ελλάδα και λόγω των πολλών ετών εμπειρίας που υπάρχει, θεωρείται το καλύτερο τέτοιου είδους καρναβάλι στην Ελλάδα. Και δεν πρέπει να παραλείψω τα βολιώτικα τσιπουράδικα. Έχετε πάει στο Βόλο? Αν δεν έχετε πάει και πρόκειται να πάτε, μην παραλείψετε να επισκεφθείτε ένα τσιπουράδικο, δηλαδή ένα μαγαζί τύπου ταβέρνας, όπου μπορεί κανείς να πιει τσίπουρο με τη συνοδεία μεζέ, μικρά δηλαδή πιάτα. Τα βολιώτικα τσιπουράδικα θεωρούνται τα καλύτερα στην Ελλάδα. Όπως καταλαβαίνετε, μετατρέπουμε τον τόπο παραγωγής σε επίθετο και έτσι έχουμε τα ονομαστά αυτά προϊόντα. Βολιώτικο, κρητικό, κορινθιακή κτλ. Πολλές φορές όμως χρησιμοποιούμε και την γενική
ή κυρίως ή μόνο την γενική για να μιλήσουμε για ένα ονομαστό προϊόν. Για παράδειγμα, έχουμε το τυρί Μετσόβου. Το Μέτσοβο είναι μια ορεινή περιοχή στην Ελλάδα. Οι άνθρωποι ήταν κυρίως κτηνοτρόφοι. Αυτό σημαίνει ότι ήξεραν πάρα πολύ καλά πώς να φτιάχνουν από το γάλα τυρί. Υπάρχουν διάφορα είδη τυριών που παράγονται στο Μέτσοβο και όταν ακούει κανείς τυρί Μετσόβου λέει αυτό πρέπει να είναι καλό. Πορτοκάλια Άρτας. Παραμένουμε στην Ήπειρο. Στην Άρτα πιθανώς το μικροκλίμα βοηθάει ώστε τα πορτοκάλια της Άρτας να είναι ονομαστά. Πάω στη Λαϊκή και βλέπω πορτοκάλια. Πορτοκάλια Άρτας. Πρέπει να είναι πολύ νόστιμα αυτά. Όχι ότι δεν υπάρχουν και αλλού πορτοκάλια. Όχι ότι δεν είναι επίσης νόστιμα. Αλλά καταλαβαίνετε, εννοώ ότι ακούγοντας αυτό αμέσως σκέφτομαι καλή ποιότητα. Χαλβάς Φαρσάλων. Στα Φάρσαλα, στην κεντρική Ελλάδα, στη Θεσσαλία, φτιάχνουν ένα χαλβά ο οποίος είναι ονομαστός και για τη γεύση του, αλλά είναι και ένα ιδιαίτερο είδος χαλβά. Είπα στην αρχή για τον μακεδονικό χαλβά που είναι άλλο είδος χαλβά. Έχουμε και τον σπιτικό χαλβά. Ο χαλβάς Φαρσάλων είναι ονομαστός και ως ποιότητα και ως είδος διαφορετικός. Έχουμε τα μήλα Πηλίου. Επίσης έχουμε ένα βουνό πάνω από το Βόλο, βρίσκεται το Πήλιο. Πιθανόν πολλοί από εσάς να έχουν ήδη πάει εκεί. Ένα υπέροχο βουνό, όπου εκεί προφανώς το μικροκλίμα ευνοεί την παραγωγή μήλων. Και όταν ακούω μήλα Πηλίου λέω τέλεια, νόστιμα πρέπει να είναι. Γιατί είμαστε στη Θεσσαλονίκη περήφανοι? Για το κουλούρι Θεσσαλονίκης και για τα τρίγωνα πανοράματος. Τα τρίγωνα τα έφτιαξε πρώτα μια οικογένεια η οποία είχε ζαχαροπλαστείο στο Πανόραμα, μια περιοχή έξω από τη Θεσσαλονίκη, και έτσι έχουν μείνει ως τρίγωνα πανοράματος. Και το κουλούρι της Θεσσαλονίκης είναι επίσης ονομαστό, πολύ νόστιμο. Πρόσφατα έφαγα στην Αθήνα κουλούρι Θεσσαλονίκης και ομολογώ ότι ήταν πολύ νόστιμο και ήταν μάλλον το πιο νόστιμο κουλούρι που έφαγα τα τελευταία χρόνια. Πιο νόστιμο από αυτά που τρώω στη Θεσσαλονίκη. Όμως το κουλούρι διαφημιζόταν ως κουλούρι Θεσσαλονίκης. Γιατί αυτό είναι ποιότητα. Ακανέδες Σερών. Ο ακανές είναι ένα ιδιαίτερο είδος λουκουμιού. Ο ακανές είναι ένα λουκούμι που φτιάχνουν μόνο στις Σέρρες. Οπότε είναι και ο τόπος, αλλά είναι και το είδος του προϊόντος που είναι ιδιαίτερο. Σαρδέλες Ιερισσού. Πάω στη Λαϊκή, έχω ψάρια και κάποιος φωνάζει «Σαρδέλα Ιερισσού». Δεν μπορεί, θα είναι η καλύτερη. Η Ιερισσός είναι εδώ στη Χαλκιδική. Μέλι Αττικής. Θεωρείται πάρα πολύ καλό στην Ελλάδα, παντού παράγεται μέλι βέβαια, αλλά αυτό πιθανόν έχει να κάνει, υποθέτω, επίσης με το μικροκλίμα της περιοχής, με τα βότανα που υπάρχουν στην περιοχή, από τα οποία οι μελισσούλες τρέφονται και έτσι μας δίνουν αυτό το υπέροχο μέλι από την Αττική. Κοτόπουλα Ιωαννίνων. Προφανώς η παραγωγή, η βιομηχανία κοτόπουλου στα Ιωάννινα έχει κάποια μυστικά στην εκτροφή κοτόπουλων και έτσι όταν ακούω κοτόπουλο Ιωαννίνων λέω πρέπει να είναι καλό αυτό. Κρόκος Κοζάνης. Ο κρόκος είναι αυτό το φυτό από το οποίο χρησιμοποιούμε μόνο τους στίμονες. Μόνο αυτά τα κίτρινα που έχει μέσα το άνθος. Είναι πολύ δύσκολο να το συλλέξει κανείς και γι' αυτό είναι και πολύ ακριβό. Ο κρόκος Κοζάνης θεωρείται ο καλύτερος από όσο γνωρίζω. Φάβα Σαντορίνης. Βεβαίως ξέρετε τη Σαντορίνη για τον τουρισμό, αλλά η Σαντορίνη πριν γίνει τουριστικός προορισμός ήταν ένα νησί με γεωργική κυρίως παραγωγή.
όσο και να σας φαίνεται παράξενο. Η Σαντορίνη είχε ονομαστά κρασιά, ονομαστό ντοματάκι και ονομαστή φάβα. Μέχρι που ήρθε ο τουρισμός και τώρα έχει ονομαστά Airbnb. Δεν ξέρω. Η φάβα της όμως ακόμα προσελκύει τον καταναλωτή. Λέμε φάβα Σαντορίνης, πρέπει να είναι πολύ καλή. Γραβιέρα Νάξου. Η γραβιέρα είναι ένα τυρί και η Νάξος είναι ένα νησί των Κυκλάδων, όμως είναι ένα νησί το οποίο έχει πολλά εδάφη που καλλιεργούνται και έχει και κτηνοτροφία και έτσι παράγει διάφορα προϊόντα από τη γη, οπωροκυπευτικά, και ένα από τα ονομαστά προϊόντα είναι η γραβιέρα. Είναι αυτό το σκληρό τυρί που είναι πάρα πολύ νόστιμο και όταν ακούω γραβιέρα Νάξου λέω παντού στην Ελλάδα παράγεται γραβιέρα, αλλά η γραβιέρα Νάξου θεωρείται ότι έχει κάποια ιδιαίτερη γεύση. Είναι η εμπειρία, είναι το μυστικό, είναι το γάλα της περιοχής, δεν ξέρω. Σίκα Εβίας. Η Εύβοια είναι το δεύτερο σε μέγεθος νησί της Ελλάδας. Σπάνια την σκεφτόμαστε σαν νησί όμως, γιατί είναι πολύ κοντά στη στεριά και την συνδέει με τη στεριά γέφυρα. Οπότε μπορώ να πάω με το αυτοκίνητο, δεν το σκέφτομαι σαν νησί. Είναι μεγάλο νησί, έχει πολλά ψηλά βουνά, έχει πολύ όμορφες παραλίες και εκεί παράγονται τα πιο νόστιμα σίκα, μάλλον. Στην Ελλάδα τρώμε πάρα πολύ τα σίκα. Οι σικές είναι δέντρα που φυτρώνουν παντού, μόνα τους στη φύση. Πας με το αυτοκίνητο, βλέπεις μία σικιά, σταματάς, παίρνεις σίκα και τρως εκεί επί τόπου. Δεν χρειάζεται καν να τα μαζέψεις, γιατί σε μερικά μέτρα θα υπάρχει μία άλλη σικιά. Οπότε είναι αγαπητά. Δεν ξέρω αν τρώτε σίκα και αν σας αρέσουν. Εδώ τρώμε τα σίκα και φρέσκα από το δέντρο, αλλά και αποξηραμένα. Και τα φρούτα αυτά, τα αποξηραμένα, ανάμεσα στα σίκα τα αποξηραμένα, τα πιο ονομαστά είναι τα σίκα από την Εύβοια. Κουραμπιές. Κουραμπιές. Ο κουραμπιές είναι αυτό το γλυκό, ένα από τα δύο γλυκά, χαρακτηριστικά γλυκά των Χριστουγέννων. Είχα και ένα βίντεο με τον κουραμπιέ, μπορείτε να το δείτε όσοι δεν το έχετε δει. Λοιπόν, ποιος είναι ο πιο ονομαστός κουραμπιές στην Ελλάδα? Ο κουραμπιές Καρβάλης. Η Νέα Καρβάλη είναι εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στην Καβάλα, και θεωρείται ότι εκεί φτιάχνουν τον πιο νόστιμο κουραμπιέ. Ούζο. Αν σας αρέσει το ούζο, να ξέρετε ότι στην Ελλάδα ονομαστό θεωρείται το ούζο Πλωμαρίου. Το Πλωμάρι είναι ένα χωριό στη Λέσβο και αν περάσετε από εκεί, μην παραλείψετε να δοκιμάσετε το ούζο της περιοχής. Ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο επίσης βγάζει όλη η Ελλάδα, αλλά ποιο ελαιόλαδο θεωρείται ονομαστό? Της Καλαμάτας, λογικά, της Λέσβου επίσης. Όμως καλό ελαιόλαδο φυσικά έχει παντού στην Ελλάδα. Και όσο για τις ελιές, σας είπα ότι έχουμε τις ελιές της Καλαμάτας, ελιές Καλαμών, έχουμε τις ελιές της Άμφισσας και έχουμε και διάφορες ακόμη. Έχουμε ελιές Χαλκιδικής. Είναι η προέλευση, αλλά είναι και ιδιαίτερη ποικιλία. Δηλαδή μία ελιά Χαλκιδικής, μία ελιά Άμφισσας και μία ελιά Καλαμάτας έχουν διαφορετική όψη και διαφορετική γεύση. Έχουμε και τις θασίτικες, τις θρούμπες. Οπότε είναι η περιοχή, αλλά είναι και το είδος σε αυτή την περίπτωση. Η ποικιλία, διαφορετική ποικιλία. Που έχουμε το καλύτερο αλάτι στην Ελλάδα?
το ονομαστό αλάτι Μεσολογγίου. Εκεί στις αλικές του Μεσολογγίου παράγεται το πιο ονομαστό αλάτι της Ελλάδας. Ακούω αλάτι Μεσολογγίου, λέω αυτό είναι καλό. Εκτός από αλάτι στο Μεσολόγγι παράγουν και ονομαστό αυγοτάραχο. Χαβιάρι δηλαδή, είναι τα αυγά του ψαριού, το αυγοτάραχο. Και για το τέλος άφησα ένα προϊόν το οποίο είναι ονομαστό γιατί έχει σχέση με το μικροκλίμα και η σχέση του είναι τόσο στενή, εξαρτάται η παραγωγή του τόσο από το μικροκλίμα της περιοχής που δεν παράγεται πουθενά αλλού στον κόσμο. Και αυτό είναι η μαστίχα χείου. Τα μαστιχόδεντρα, είχα κάνει και για τη μαστίχα ένα βίντεο, μπορείτε να το δείτε. Τα μαστιχόδεντρα λοιπόν φυτρώνουν παντού. Όμως μαστίχα παράγεται μόνο στην Χίο και μάλιστα μόνο στο νότιο τμήμα της Χίου. Η μαστίχα είναι ένα εξαιρετικό προϊόν. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε για αυτή, για τις ιδιότητές της. Αν γνωρίζετε, γράψτε μου. Αν δεν γνωρίζετε, δείτε το βίντεο και επίσης ψάξτε στο ίντερνετ. Τώρα έχουμε όλη τη γνώση στο χέρι μας. Αυτά για σήμερα. Αν έχω παραλείψει κάποιο προϊόν, είναι πιθανόν. Αν εσείς γνωρίζετε κάποιο προϊόν που θεωρείτε πολύ καλό ποιοτικά, γιατί προέρχεται από κάποια συγκεκριμένη περιοχή, σας παρακαλώ μοιραστείτε το μαζί μας. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τα σχόλιά σας. Πάντα χαίρομαι να διαβάζω τα σχόλιά σας και πιο πολύ χαίρομαι όταν μου λέτε ότι αυτά τα βίντεο βοηθούν έστω και λίγο να μάθετε καλύτερα την ελληνική γλώσσα. Αυτά για σήμερα. Σας χαιρετώ. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.